Πέτε τίποτα. Έλα, θα πεις χαιρετήματα εκεί στη Τα καζάνια, τα καζάνια. Ναι. Τα καλές. Τη φιλιά στα μικρά εκεί, στα Δημητράκη, όλους έτσι και στα κοτσουρέκα εκεί πάνω. Να λέγα στο Μιχάλη, στη Μάκη, στη Λελίνα, σε όλους. Φίτσα, δόγια. Στο γάμο καμάρ, στο γάμο, να πάρει μια καλή νύχτα. Θα πάει εκεί, θα το πάει εκεί, θα το πάει. Να μας καλείς του γάμου, έτσι. Μα, με μες του ξένες είμαστε. Ναι, άμα το κάνουμε εδώ καλά, άμα το κάνουμε παραπέρα που μας βρήμα. Ναι, να μας βάλει και στην μία. Πού είναι η Λιανή? Να μας βάλει στην Πηγαίνουν πάνω στο σπίτι του, Α, με το σκύλι εδώ. Ναι, ναι, έχουμε και το σκύλο μας, το καλό το σκυλάκι μας. Και τα τσίπρα, θα πάρεις και τα τσίπρα. Θα βγάζουν όλα τα πράγματα. Θα δώσουμε και μια μπουκάλαρα εκεί. Όχι, δεν θέλω τώρα. Γιατί... Θέλω μόνο. Με που σπίνω. Να μην πάρεις και να πάρεις το... Θα στήσεις το Δημητράκη. Ραβερική, εκεί να πιούμε. Να ξέρετε. Κέρε μωρέ. Θα πάτω! Σ' αγαπώ, πολύ σ' αγαπώ. Θα πάτω, έλα εδώ! Έλα εδώ, έλα εδώ! Τι παθαίνεις τώρα πάλι. Μια τα μάτια με δάκρυα μορκαμάρα από τον καπνό. Έλα εδώ, τι φάνεις, έλα! Ακούγεται και φωνή. Είναι γρήγορα, αυτό είσαι που ακούγεται και φωνή. Τι λέω τώρα, τι να είναι. Εδώ τσιμπέρια. Δεν τεινάζετε τώρα, τεινάζετε. Για καλέτα. Τεινάζετε. Αν ο πατέρας που είναι, Ξέρω εγώ. Μωρή καμάρα, με βάλει τον τηλεόραση. Σε πέρα, σε πέρα. δεν πειράζει, σε βάλει, καλά είσαι. Θα πάει στο Τινούλα, στο Δημητράκη εκεί, στο Το δω. Μιχάλη, στην Αλέκα, στη Μάκη, σε όλους. Άντε, εντάξει, εσύ δούλοι εκεί πέρα. Μην κουνιάσαι τόσο πολύ. Αχ, παιδιά μου, και που φέρουμε εμείς με τα καζάνια και τι κάνουμε. Αχ, οι μαυρόμπαμπες, έχουν 80 χρόνια, παιδιά μου. Με τα πρόβατα, Ψέματα λες. Ψέματα λες. Κοίτα με πάρ' τώρα και τούτο να το έχω. Κοίτα, κατσαρούλα. Θα βγαίνει και στην τηλεόρασή μου, α? Θα βγαίνει στην τηλεόρασή μας. Ναι, θα σας δει. Μια φορά. Θα σας δει ο Πάνος εκεί τώρα, θα σας βάλει εκεί, θα σας δει. Θα είναι εκεί η Θαγαθή, ο Νίκος. Όλοι θα σας δουν. Εντάξει, Πανάκη μου, το χαράς όλο. Θα πάρω τη χιάβη τώρα λίγο έτσι. Όπως κάθε φορτωμένη εκεί πέρα,